και συγκίνηση στο ίσο. Κάπου θα στρέψει γύρω. Έχεις να μεγάλη μαντά. Όχι. Πώς το είδες? Ναι, μια χαρά. Λάμπρο, αν γεμίσεις εδώ και ανεβεί ο τροχός εδώ πάνω, ο άξονας θα σηκωθεί. Αυτό το πράγμα. Αυτό θέλω να βάλω μια πέτρα μεγάλη. Ή κανένα. Έλα, έχει μια πλάκα εδώ από πίσω κάπου. Πού είναι η πλάκα που. Θα μπορώ να το περάσω. Όχι, έτσι ξέρω κι εγώ. Βλέπω εδώ τώρα. Καλά, το που στο μάνα. Δώστε, δώστε. Το που στο μάνα, δώστε. Θα κατέβεις από εδώ. Δώστε.
δεξιά, βρήκε πίσω από τον τροχό του, αλλά εντάξει, δεν είναι θέμα. Μάζεψε εδώ σε αγγελιστία όπως είσαι επικοινωνείς τα μάτια, απλά πάρε γάτο. Πίσω πρέπει να κάνει. Όχι, κρατάω πίσω, μάζετε. Κάνε μια πίσω και μάζετε ταυτόχρονα. Αλλιώς τι μόνο. Εκείνα να μαζέψει προς τα πίσω, δεξιά τη μόνη. Εκείνα πίσω, δεξιά τη μόνη. Μάζετε. Μάζετε. Αριστερά θα πάρουμε τη μόνη. Μάζετε. Λίγο μπροστά και μάζετε. Να μαζευτείς κι άλλο αριστερά. Αριστερά όλο μάζετε. Μάζετε. Να βγει το μάτι και παίξει με τον γατό. Ωραία αυτό. Άρα λίγο φρένο να κάνω. Άρεσε το κάλυψο. Άσε λίγο φρένο. Πάνω στρέφω. Όπα, φωτογραφία. Φωτογραφία τώρα. Σωστός. Στα αφήνω. Αριστερά τέρμα και συνεχίζεις. Τέρμα αριστερά τη μόνη και προχωράς. Όπως είσαι Γιώργο, τέρμα αριστερά, έλα. Θα σου βάζω στη ριζέρβα. Χρήστο, να σε δέσω. Ωραίος Γιώργο, σιγά σιγά. Γιώργο, είσαι μόνος σου, είσαι κρατάω. Εντάξει.
Ζαντάριστα. Βάλουμε ηλιά σηκωτό για να μην φάμε τις βόλτες στα μπουζόνια. Καταλαβες. Αυτό πάμε μέσα. Μισό να σου φέρω τον αντάπτορα. Ένα καφεδάκι για τον Ηλία μετά από τέτοια δουλειά που έκανε εκεί. Θα τον κεράσουμε ένα καφεδάκι. Για ένα καφέ. Για ένα καφέ. Αυτό κρύο είναι. Η ζαχαρίστα μου που είναι. Δεν υπάρχει ζάχαρη. Δεν υπάρχει ζάχαρη. Καλά, επιτρέπεται με τέτοιο αμάξι που έχεις, με τέτοιες διαδρομές που κάνεις να πεις καφέ με ζάχαρη. Είσαι απαράδεκτος. Χρήστο, με λέει αδερφή. Άντε, γεια. Δεν έχω ζάχαρη. Με διαβητικούς έχω μπλέξει. Γιατί το φάγα το χεράκι. Ωραίος. Εντάξει, περιορέξους, γούστα, εγώ δεν μπορώ. Εγώ δεν μπορώ πια καφέ μετά. Θα το κάνει και κατοστάρι τώρα το δικό του ο Πέτρος και όταν το τελειώσει και την έχει τη λύση έτοιμη το κάνει. Γιώργο. Ωραία ήταν. Δύσκολα για μένα. Πρώτη φορά δεν έχω κάνει τόσο δύσκολο. Δεν σου κρύβω ότι δεν πίστευα ότι θα περάσουμε. Έβλεπα τα περάσματα και κάτω από τα βράχια, τα χάσματα κτλ. Και λέω πώς θα περάσουμε. Το πίστευα. Θα περάσουμε. Και να περάσουμε και όσο γίνεται. Ήταν συνεχόμενο το κομμάτι, δεν ήταν ότι Ναι, δεν ήταν ένα-δύο. Ήταν συνέχεια κάθε πέρασμα το ένα χειρότερο από το άλλο. Πρέπει να το αντιμετωπίσεις όλα. Ό,τι και να βρεις μπροστά πρέπει να μάθεις να το αντιμετωπίσεις. Και αν βάζεις το μυαλό σου να δουλέψει, υπάρχουν τρόποι και να περνάς και να περνάς και με ασφάλεια όσο γίνεται. Θέμα εμπειρίας. Εγώ δεν έχω αυτή την εμπειρία. Όχι, μα αυτό φτιάχνουμε τώρα. Όλοι φτιάχνουμε την εμπειρία σαν μας. παρέα αυτό. Και θέλει σιγά σιγά και θέλει καθοδήγηση. Όταν έχει τον άλλο μπροστά και σου λέει λίγο δεξιά, λίγο αριστερά. Αλλά αυτό μας είναι εμπειρία. Αυτό δηλαδή θα μάθουμε και θα προχωρήσουμε. Ναι. Αλλά γενικότερα και τα αμάξια βλέπεις ότι ανταποκρίνονται μια χαρά. Δεν υπάρχει πρόβλημα από τα αυτοκίνητα. Απλά εμείς είναι να φτιάξουμε λίγο πράγματα. Θα δούμε ότι όλα παλεύονται. Έτσι. Αυτός με λάστιχα τίποτα. Απλά πρώτα ο Χρήστος ναι, και χωρίς λάστιχα και ακολούθησε σε όλα. Έτσι. Ούτε μπλοκέ ούτε τίποτα. Και είναι μια χαρά σε όλα. Αλλά τα αμάξια είναι πολύ εντάξει. Από μόνα τους είναι πολύ εντάξει. Έχουν δυνατότητες πολλές. Εμείς πρέπει να τα καθοδηγήσουμε σωστά. Έτσι και με ασφάλεια αυτό. Και αυτό που λες για την καθοδήγηση είναι και η εμπιστοσύνη που θα δώσεις σαν οδηγός. Αυτό που σε καθοδηγεί απ' έξω είναι βασικό. Αυτό που θα καθοδηγεί πρέπει να έχει γνώση δηλαδή αυτόν. Δηλαδή, και γνώσεις και να τον εμπιστεύεται ο οδηγός. Σίγουρα. Και γενικότερα πρέπει να αντιμετωπίσετε όλα πιο σοβαρά και να μην αψηφίσει το παραμικρό. Το παραμικρό που μπορεί να ψηφίσει μπορεί να σου κάνει ζημιά. Και θέλει αργά. Όπως και εγώ πίσω, είδες πίσω δεξιά. Το αψήφισα, κοίταγα ένα κλονάρι αριστερά να μην προσέξει τον καθρέφτη και έφαγα όλο το δεξιό πλευρό από απορροσεξιά και δεν αψήφισα το εμπόδιο δηλαδή. Αυτό το μικρό. Δεν πρέπει να βιάζεσαι. Εγώ εκεί που βιάζεσαι έσπασα το φανάρι. Και να παίρνεις και τα μέτρα ασφαλείας όλα. Αλλά πέρα από αυτό, δηλαδή αυτή η φύση και αυτό το τοπίο εδώ πέρα και οι εμπόδια και τα αυτοκίνητα και η παρέα είναι ότι καλύτερο. Έχω ξανάρθει τη Βόρεια, αλλά τόσο δύσκολη δεν έχω ξανάρθει.
κλάματα ήθελα να βάλω. Τα αυτοκίνητα είναι πολύ καλά, όντως. Ρουμανία έτσι χαλόταν το μάτι σου. Ναι, ναι. Βλέπω από τα βίντεο δηλαδή και σου λέω ναι. Είναι έτσι όλο πουρνάρι τέτοιο. Ναι, τι πουρνάρι. Ε? Πουρνάρι 20 μέτρα ύψος. Ναι, όχι μόνο πουρνάρι, έχει και τα δέντρα. Ναι, αυτά τα δρύς. Δρύς είναι. Όλο δρύς. Πάντως οι διαδρομές οι περισσότερες ηλία είναι πιο βατές. Δεν είναι αυτό το χάλι το χθεσινό. Εντάξει, η Extreme Ναι, έχει αλλά τέτοια στην Extreme είναι έτσι. και χειρότερα. Όπα, λάμπη, όπα εκεί, όπα! Θα δώσω συνέντευξη.